Τι δεν το κάνω εγώ. Να κάνεις τίποτα βρε κόλλε. Εσύ δεν κόλλος ρε αγαπημένε. Πάντως έδωσε αντίσταση δυνατή ο Βάρος. Το μουνί της μάνας σου. Τι είπε για τη μάνα μου. Τι είπε για τη μάνα μου. Τι είπε για τη μάνα μου. Πάρε το πάλι δύναμη! Πάρε δύναμη! Πάρε δύναμη! Το πήγα! Τι έγινε! Τι έγινε! Πάμε ρε! Λοιπόν τι είπες. Πάμε ρε! Άντε είναι μάλακα πίσω. Κάτσε καλά Λίχτω τότε παπαλάκα. Τι έγινε. Λίχτω τότε. Θα γίνει ζημιά εδώ. Όχι, όχι! Όχι στη γωνία. Ας πάω στο μουράνο. Έλα που. Κάτσε ρε μαλάκα κάτω. Κάτσε κάτω. Πάμε έξω ρε που σου λέω. Όχι έξω. Βλάκα. Παιδιά ηρεμήστε. Πάμε! Ηρεμήστε. Λίχτω λίγο, λίχτω. Λίχτε το. Πάμε ρε σου γάμισο. Μου κράσεις. Λίχτε το. Στη γαμά! Λίχτε το. Βάλε μου και το φίλο. Τι λες ρε μαλάκα, κάτσε καλά το βάλε μου και το. Λίχτε το. Ετέρι μάζεψε το, έλα. Έλα να σε γάμισο. Ρε μαλάκα που βάλει φοβίζει τις κοπέλες. Κάτσε κάτω μαλάκα. Φοβίζει τις κοπέλες, το ξέρεις. Φοβάσαι. Σταματήστε, έλα, λίχτε το. Παρά δεν είμαι όπλος στο κέρι μου. Λίχτε το, έλα. Πες να Έλα, φύγω. Διοργάρα μου, κάτσα Το κάτω. γαμίσω μου. Κάτσα κάτω. Δες το χέρια με Και άλλο. σε εμένα τα χίλια να μου κάνεις ρε μαλάκα. Πάμε καλά να μου το πεις. Χώρα ρε. Τι να πάω κάτω ρε μαλάκα, δεν θα πω σε έκανα. Χώρα. Κάτσε καλά. Χώρα. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά ρε μαλάκα, στα πιάνω πια. Τι κάνεις, ρε. Ήρεμα. Πας μοτιλιά μάλλον, μες στη μούρη. Τι θες. Θα πας μοτιλιά. Ετέρι διώκτο, ο άνθρωπος είναι τρελός. Κάτσε καλά. Έλα, ηρεμήστε. Κάτσε Όχι κάτω. ποτηριά, όχι ποτηριά, όχι. Δεν κάνουμε τέτοια. Όχι. Όχι, ρε. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. Κάτσε τα ποτηριά, Κάτσε μαλάκα. κάτω, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Λίκτο θέμα, λίκτο. Έλα, έλεξε. Ας μην κάνεις μαλακιά. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. Γιώργο, όχι ποτηριά. Όχι ποτηριά, ηρέμησε. Έλα, κάτσε τώρα. Μην τσακώνεστε, δεν είναι Όλα καλά, καληνάκι. όλα καλά. Έλα. Ω, τρελάθηκε. Έλα εδώ, ρε μαλάκα, πού πας. Λίκτο.